Τι έγινε, ρε Θανούλη? Τι τρέχει, ρε παιδιά? Τι? Θάνο, τα παιδιά θα σου κάνουν κάτι ερωτήσεις. Απάντησε, σε παρακαλώ. Δεν μου λες, εκεί στα βόρεια προάστια έτσι ξηγέστε. Με μπράβους. Τι λέτε, ρε παιδιά, δεν καταλαβαίνω. Κάποιον Νίκο Ορφανό και ένα φιλαράκι του το Μάνο, τους ξέρεις? Ναι, τους ξέρω. Εντάξει, δεν είναι και κολλητοί μου. Πού συχνάζουν? Παντού. Στα κλαμπάκια. Πηγαίνω και στο τένις κλαμπ. Παίζουν και τένις τα αγοράκια, Γιατί, ρε παιδιά, τι έκαναν? Δεν μου λες, ρε Θανούλη, πού είναι αυτό το τένις κλαμπ? Τι, οδός? Ναι, Θάνο, την οδό θέλουμε. Κοτροκολώνει. Κολοκοτρώνει. Κάπου στα βόρεια είναι. Πας και εσύ, ρε Θανούλη? Όχι, μωρέ, εντάξει, εμένα δεν μ' αρέσει το τένις. Καμιά φορά πήγαινα έτσι κακαμάκι, μωρέ, ξέρεις. Κάνεις και καμάκι, Λοιπόν, μάζεψέ τα και μην ξαναπατήσεις εδώ. Γιατί? Εγώ εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα. Γιατί δεν γουστάρουμε τη φάτσα σου. Έρχεσαι και μας μοστράρεις ένα πουρονά. Ρε παιδιά, ο φλογέρας είμαι. Που πήγαμε μαζί στο γήπεδο. Γιατί μου τη βγαίνετε στο έτσι? Γιατί δεν γουστάρουμε την γειτονιά σου. Και τους μάγκες που βάλανε μπράβους να χτυπήσουν το Σπύρο. Χτύπησαν το Σπύρο. Κάνεις και τον ανήξερο. Αλήθεια σας λέω, ρε παιδιά, δεν έχω ιδέα. Ο Σπύρος είναι ο αδερφός της Γογός. Αν ήξερα εγώ τέτοιο πράγμα θα το άφηνα να γίνει. Λοιπόν, μην ξαναπατήσεις εδώ. Παιδιά, εντάξει, ο Θανούλης έχει δίκιο. Έτσι κι αλλιώς ψωνίζει γυναίκα από την περιοχή μας, Αυτό που σου είπα. Έλα, καντίνα τώρα.